Γεια σας παιδιά! Είναι αυτό. Σήμερα θα παίξουμε FIFA Mobile. Γιατί έβαλε το άλλο πλάτη. Πάμε. Έβαλε το πλάτη. Να σας δείξω και την ομάδα μου. Ένα πλάτη. Αυτή είναι η ομάδα μου. Δεν είναι και πάρα πολύ καλή. Γιατί? Δεν είναι και πολύ καλή. Δεν φαίνεται, είναι πολύ ψηλή. Δεν είναι και πολύ καλή, αλλά θα την δουλέψω λίγο. Πάμε. Πάμε να παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Head to head ή attack. Tournaments. Όχι Champions. Head to head. Πάμε. Πάμε. Περιμένουμε τώρα. Τώρα παίζουμε. Τώρα θα βάλω γκολάρες, θα το δείτε τώρα. Γκολάρες. Μια φορά έβαλα ένα power shot. Αυτή είναι η ομάδα μου που είναι κυκλωμένη που κάνω τώρα. Αυτή είναι η ομάδα του ξένου. Και αυτή είναι η ομάδα μου. Αυτή εδώ πέρα είναι η ομάδα μου. Και από εκεί είναι η άλλη. Αυτή είναι η ομάδα μου. Δεν έχει και πολύ καλή ομάδα. Η πιο άκρηση ομάδα. Πάμε, κοιτάξτε. Λίγο κολλάει. Στο FIFA Mobile λίγο κολλάει. Dribbling. Πάμε μετά σουτ, σουτ, έλα. Όχι. Έλα, βάλε. Ναι, γκολ. Ο Μουκόκο. Πώς το λένε έτσι, πώς το ονομάζουν έτσι. Μουκόκο. 4 κυκλάκια. Πώς έγινε αυτό. Τώρα 2. Τώρα 5. Κοιτάξτε τι θα το κάνω με τον Νεϊμάρ. Τσακ να μπει. Κοιτάξτε, το Ζιντάν. Το στήθη να το έβαζα. Όχι. Άμα το έβαζα, θα τρελαθήκατε. Γιατί ο Νέιμαρ κάνει φάουλ. Πασάρι. Πασάρι πάλι ο Ζιντάν. Σουτάρει ο Μουκόκο. Γκολ! Ο Μουκόκο πάλι. Πώς το έκανε το backflip αυτό. Πασάρει ο Ζιντάν. Πάει στον Μουκόκο. Και ο Μουκόκο γκολ. Οι άλλοι άνθρωποι δεν χαίρονται επειδή είναι Ίντερ Μαϊάμι. Καλά. Κλέβεις. Πάμε, Ντεπόλ. Πάμε πάλι στο Μουκόκο. Σουτ. Όχι. Βόλτο. Ναι, ο Νεϊμάρ. Ναι, το έβαλε ο Νεϊμάρ. Ο Νεϊμάρ έβαλε γκολ. Έλα, μπρο. Έλα, πώς έρεσε αυτόν. Μπρο, Οπ. Έλα. Γιατί δεν δίνεις. Μουκόκο, πάλι Ζιντάν. Γκρίλις. Κοιτάξτε τι θα βάλω τώρα.
Όχι ρε, offside. Offside τώρα. Διάλειμμα. Πρώτο ημίχρονο. Τώρα πάει και το δεύτερο. Όπα. Σέντρα. Όχι. Φανταστείτε να πήγε πίσω από το τερματοφύλακα και να μπει και γκολ. Οπ. Τι έκανα. Αλλά ακόμα δεν την πήρα. Γιατί εγώ είμαι καλός. Οχ. Παραλίγο να γίνει πέναλτι. Φάουλ με έκανες. Κάτω. Πάλι πάνω. Δώσε σε αυτόν. Νεϊμάρ. Τι έβαλε ο Νεϊμάρ. Γκολάρα. Κοιτάξτε. Ζιντάν στο Νεϊμάρ. Μετά ο Νεϊμάρ τρέχει μπροστά. Μετά σουτάρει και στο γάμα γκολ. Ναι. Τι κάνω. Δώσε σε αυτόν. Δώσε κάτω. Δώσε πάνω. Πάλι κάτω. Βάλ' το. Όχι. Άμα ακόμα θα ήταν ψηλό. Όχι. Οπ. Μπρόζοβιτς. Πόσα γκολ έχω βάλει. Παιδιά. Ο Μπρόζοβιτς. Πόσα γκολ έχω βάλει. 5 γκολ. Νόμιζα ότι είναι το 8. Μπορώ να κάνω και 10. Τρέχω, πρέπει να το κάνω γρήγορα. Πασάρω στο Ζιντάν. Έλα Ζιντάν, όχι! Αλλά ακόμα νίκησε 5-0. Σωστό πάτε μόνο, καλός. Έχουμε ένα βραβείο εδώ πέρα. Τι είναι αυτό! Πολύ άχρηστο. Τι να βάλουμε τώρα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο που κάναμε με το FIFA Mobile. Εύχομαι να σας άρεσε. Κάντε εγγραφή και like. Τα λέμε την επόμενη φορά.